Το κτίνος της MSI. MSI GeForce RTX 5080 16GB Supreme SoC. Αυτή εδώ είναι η σχεδόν κορυφαία κάρτα της MSI στη σειρά 5080, γιατί υπάρχει μια έκδοση της Supreme με υδρόψυξη. Αυτή τη στιγμή η τιμή της είναι στα 1799 ευρώ και δεν μπορεί να την αγοράσει κανείς γιατί δεν είναι διαθέσιμη. Οκ. Αυτό ισχύει με τις περισσότερες κάρτες της σειράς 5000 της Nvidia. Θα τη δούμε λιγάκι αναλυτικά. Δεν ξέρω, παιδιά, μα θα μπορέσετε να την αποκτήσετε. Δεν ξέρω κομμάτια που έρχονται, τι γίνεται με αυτή την κατάσταση τέλος πάντων και πότε θα ισορροπήσει όλη η ιστορία. Σίγουρα είναι μια ακριβή κάρτα και σίγουρα η συγκεκριμένη είναι μια εξαιρετική λύση, μια τεράστια και θεόβαρη κάρτα γραφικών. Και για το λόγο του αληθές έχω φέρει εδώ δίπλα μια παλιά κάρτα που βρήκα εδώ πέρα στο ντουλάπι μου, γιατί εγώ έχω την 4090 της MSI. Αυτή εδώ πέρα είναι μια MSI πολύ παλιά, Radeon RX 470 με 8GB μνήμης. Και κοίτα εδώ πόσο μεγάλη είναι η διαφορά. Πέρα από το μήκος, το οποίο είναι τεράστιο, αλλά οκ, πρέπει να τη δεις και στο πάχος για να καταλάβεις τη διαφορά. Φαίνεται η άλλη κοίτα πόσο μικρή είναι, έτσι. Κοίτα πόσο μικρή είναι. Χωράει άλλη μια τέτοια δίπλα της. Και αυτή είναι η πραγματικότητα, χωράει άλλη μια τέτοια δίπλα της, γιατί πολύ απλά η συγκεκριμένη κάρτα της MSI είναι μια κάρτα που πιάνει 4 σλότ. Φαίνεται άλλωστε και εδώ από πίσω, καθώς εδώ πέρα είναι τα 2 σλότ. Το βλέπεις εδώ τα 2 σλότ που πιάνει στον υπολογιστή και πιάνει ουσιαστικά χώρο για άλλα 2, όχι ολόκληρα τα 4, αλλά στην πραγματικότητα δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τέταρτη κάρτα. Κάμε έχεις κάποιο PCI Express εκεί δίπλα για να βάλεις. Εμένα μπήκε στο PC μου, βέβαια τα έχω βγάλει όλα μέσα και σχεδόν έπιασε το μισό motherboard πέρα όπως μπήκε μέσα στο PC. Και επειδή είναι θεόβαρη, είναι πάνω από 2600 γραμμάρια, είναι πραγματικά πάρα πολύ βαριά και πάρα πολύ μεγάλη. Μέσα στη συσκευασία υπάρχει ένα λίγο φθηνό στήριγμα, το οποίο τι γίνεται, αυτό εδώ πέρα λοιπόν φτιάχνει το μήκος του εσύ. Από εδώ όταν το ξεκλειδώνεις, φτιάχνεις το μήκος του, το ύψος του βάλων, αναλόγως που είναι το πάτωμα του κουτιού σου. Άμα βάλεις την κάρτα με τον παραδοσιακό τρόπο, έτσι ουσιαστικά. Και τι πάει και κάνει αυτό, πας το βάζεις στην άκρη εδώ, πατάει κάτω, εδώ πέρα και τη στηρίζει από αυτή την πλευρά για να μην τραβάει όλο το βάρος από εκεί. Είναι λίγο πλαστικό, κάνει όμως τη δουλειά του μια χαρά. Είναι ένα στηριγματάκι, φτιάχνεις εσύ το ύψος του εδώ όπως θέλεις και μετά το ασφαλίζεις και μένεις στο σημείο που διάλεξες εσύ. Οπότε εντάξει, είναι λίγο φθηνό, δεν είναι το κλασικό αυτό που πάει και μπαίνει όπως έχει η δικιά μου 4090 της MSI Ventus που έχω το bracket που το στηρίζει στη βάση που στηρίζεται και η ίδια η κάρτα εκεί πέρα που μπαίνουν οι κάρτες PCI Express. Τι άλλο έχει μέσα στη συσκευασία πέρα από αυτό? Έχει και έναν αντάπτορα για να βάλεις το ρεύμα από το καινούριο το βίσμα που έχουν η σειρά 4000 και η σειρά 5000, να το βάλεις σε παραδοσιακά τροφοδοτικό με τα 8 πίνα που είναι εδώ και είναι και κίτρινο, ούτως ώστε να είσαι σίγουρος όταν θα πας να το βάλεις εδώ μέσα ότι δεν θα έχει πατήσει καλά, γιατί άμα ας πούμε το βάλω λίγο στραβά φαίνεται το κίτρινο λιγάκι, οπότε είσαι σίγουρος, το βλέπεις εδώ πέρα και λες κάτσε να το πιέσω λίγο ακόμα, μην έχουμε κανένα θέμα με τα ρεύματα. Βέβαια αποδείχτηκε πρόσφατα ότι η σειρά 5000, η 5090 τουλάχιστον, δεν ξέρω γιατί 5080 τι συμβαίνει, ότι υπάρχουν άλλα θέματα με την τροφοδοσία της σειράς 5000. Γενικότερα η σειρά 5000 έχει κάποια θεματάκια. Ένα από αυτά με τα μειωμένα ROPS που λείπουν σε κάποιες κάρτες. Εγώ δεν είχα πρόβλημα σε αυτήν, τα έχει όλα τις τα ROPS, είναι ολόκληρη η κάρτα. Ούτε αντιμετώπισα θέματα με τα ρεύματα. Μέσα από το δικό μου το clamp δουλεύαν όλα μια χαρά στη συγκεκριμένη λύση. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα τώρα? Είπαμε είναι μια τεράστια κάρτα, πάνω από 2,5 κιλά, μακριά σε μήκος, χοντρή στο πάχος της, είναι όμως χτισμένη σαν tank και έχει και RGB. Εδώ πέρα φωτίζει το Supreme, φωτίζει και αυτό εδώ το λεντάκι που έχει εδώ πέρα μια χαρά και εδώ στο εσωτερικό με έναν ωραίο φωτισμό αυτά τα εδώ πέρα τα σημεία, 1 και 1, 2, δεν υπάρχει σε αυτή την πλευρά, εδώ αναβοσβήνουν και αυτά φωτισμός LED, 3 ανεμιστήρες που μπορούν να δουλεύουν αρκετά αθόρυβα. Μεταλλικό το μεγαλύτερο κομμάτι της κάρτας, εδώ είναι μετάλλο, δηλαδή όλο αυτό εδώ πέρα αλουμίνιο, υπάρχουν και πλαστικά μέρη. Όλο το
backplate της κάρτας είναι μεταλλικό. Απλά υπάρχει ένα θεματάκι με το γεγονός ότι μπορεί να το φαίνεται εδώ πέρα λιγάκι. Μένουν δαχτυλιές. Άμα τη χρησιμοποιείς πολύ συχνά, βγάζεις, εντάξει, δεν θα το κάνεις βέβαια. Μένουν δαχτυλιές σε αυτό εδώ πέρα το σημείο και δύσκολο να φύγουν μετά. Όμως είναι πάρα πολύ όμορφη και πάρα πολύ ποιοτική. Και βλέπεις εδώ πέρα και το λογότυπο. Αυτό εδώ που φαίνεται ούτως ή άλλως και εδώ πέρα είναι το ίδιο πράγμα. Και βλέπεις σε αυτό το σημείο, στο σημείο που είναι ο τρίτος ο ανεμιστήρας, η κάρτα είναι διάτρητη γιατί το PCB είναι σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, μόνο εδώ μέσα. Και εδώ από πίσω ουσιαστικά βοηθάει ούτως ώστε να φεύγει πιο εύκολα ο αέρας από μπροστά προς τα πίσω. Στο πάνω μέρος έχουμε εδώ το βίσμα της τροφοδοσίας. Εδώ πέρα έχει έναν διακόπτη για τα δύο BIOS, να χρησιμοποιήσει ένα από τα δύο BIOS. Έρχεται με το Silent, ουσιαστικά όταν την άνοιξα ήταν γυρισμένο στο διακόπτη στο Silent BIOS και υπάρχει και το Gaming που η μόνη τους διαφορά, δεν έχει διαφορά στις επιδόσεις. Η μόνη τους διαφορά είναι στο πώς είναι ρυθμισμένη η ταχύτητα των ανεμιστήρων και εγώ επειδή το δοκίμασα λιγάκι μετά από μία ώρα χρήσης και στα δύο αυτά BIOS, και στη μία περίπτωση και στην άλλη μέσα στο κουτί, κλεισμένο το κουτί με μια θερμοκρασία περιβάλλοντος εδώ πέρα γύρω στους 20 βαθμούς Κελσίου, είδα μια διαφορά 4 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή γύρω στους 66 βαθμούς ήταν η θερμοκρασία της κάρτας στο Silent σε full load και γύρω στους 62 με 60 στο Gaming Mode. Υπάρχει μεγαλύτερο θόρυβος, αλλά στην πραγματικότητα δεν το καταλάβαινα γιατί είχα και τους ανεμιστήρες από το κουτί που δουλεύουν, οπότε δεν καταλάβαινα το θόρυβο στην κάρτα. Ακόμα και στο Silent, δηλαδή που δεν ακούγονται καθόλου, δουλεύουν σε πάρα πολύ χαμηλές στροφές, δεν πρόκειται να έχει θέματα με τις θερμοκρασίες. Πραγματικά η κάρτα είναι απίστευτη στο πόσο καλά ψύχει το RTX 5080 το τσιπάκι της. Βλέπεις εδώ πέρα και όλα τα fins που έχει και όλα τα heat pipes που είναι εδώ πέρα στο εσωτερικό δεν φαίνονται από εδώ πέρα που καταλήγουν γιατί είναι κλειστό από αυτή την πλευρά, αλλά έχει πάρα πολλά heat pipes εδώ πέρα στο εσωτερικό για να κάνει την δουλειά. Στην πλάτη εδώ πέρα τώρα έχουμε τα γνωστά 3 θύρες DisplayPort που είναι 2,1 και υποστηρίζουν πολύ μεγαλύτερες αναλύσεις. Νομίζω μπορεί να πάει ακόμα και 8K στα 165Hz ή 4K με HDR στα 480Hz. Είναι το καινούριο πρότυπο, αλλά θέλει συμβατή οθόνη και HDMI 2,1 εδώ. Είναι λίγο overclocked η κάρτα. Ουσιαστικά γύρω στα 70 MHz είναι το boost clock της σε σχέση με την με τα επίσημα ρολόγια που έχει δώσει η Nvidia. Και την βάλαμε να τη μετρήσουμε τώρα σε μια σειρά από διάφορα παιχνίδια τα οποία θα τα δούμε σιγά σιγά για να δείτε πώς αποδίδει η κάρτα, η οποία πραγματικά έχει καλές επιδόσεις. Το πρόβλημα είναι το κόστος. Και δεν μιλάω για τη συγκεκριμένη, γενικότερα η σειρά 5000 είναι ακριβή, ειδικά στην Ευρώπη έχουν έρθει πάρα πολύ ακριβά οι κάρτες. Πριν από περίπου 2,5 χρόνια που είχαν κυκλοφορήσει οι 4080 και 4090, και οι 4080 τότε ήταν ακριβές, γιατί αν θυμάμαι καλά τότε οι περισσότερες κάρτες ήταν γύρω στα 1600 ευρώ, ενώ η επίσημη τιμή ήταν 1200 δολάρια, ήταν 1200 δολάρια, ήταν γύρω στα 1600 με 1800, τώρα είναι 1000 δολάρια η επίσημη τιμή της Nvidia. Η επίσημη τιμή στην Ευρώπη, άμα πας να δεις το site της Nvidia, το γερμανικό ας πούμε, που έχει σε ευρώ για να αγοράσεις και καλά Founders Edition που δεν υπάρχουν ούτε αυτές, νομίζω είναι γύρω στα 1150 ευρώ και αυτή έρχεται στα 1800, είναι μεγάλη διαφορά, απλά είναι πολύ τούμπανο η κάρτα όσον αφορά στην κατασκευή της. Έρχεται με 16 GB μνήμης GDDR7, τις πολύ γρήγορες, οι οποίες δεν είναι overclocked, όμως η κάρτα και οι μνήμες μπορούν να γίνουν overclocking. Κατάφερα να δώσω το γνωστό συν 375 MHz, γιατί αυτός είναι ο περιορισμός που έχει όλη η σειρά 5000 στη μνήμη, και νομίζω γύρω στα 400 MHz στον πυρήνα, και πήρα γύρω στο 10% αύξηση επιδόσεων, το οποίο σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να καλύψει τη διαφορά από την 4090 και να την ακουμπήσει στις επιδόσεις σε κάποια παιχνίδια, γιατί αναλόγως στο παιχνίδι η διαφορά που έχουν οι 5080 σε σχέση με το 5090 ή με τη 4090 που είναι η προηγούμενης γενιάς flagship κάρτα το GPU της Nvidia, είναι εκεί από 10 μέχρι 20% αναλόγως το παιχνίδι, οπότε με το overclocking μπορεί να πας λίγο παραπάνω και να καλύψεις το κενό, οπότε να έχεις μια πραγματικά σχεδόν κορυφαία σε επιδόσεις κάρτα, αν εξαιρέσουμε τη σειρά της 5090 που και αυτές είναι και ακριβές και δεν τις βρίσκεις πουθενά. Εντάξει, πάμε να δούμε τώρα λίγο τις επιδόσεις.
Γιατί εγώ τη σύγκρινα με τη δικιά μου τη 4090, η οποία να σας πω ότι είναι μικρότερη από αυτήν, η Ventus δηλαδή 3X που έχω, είναι αρκετά μικρότερη από αυτήν. Θυμάμαι όταν είχα βάλει την πρώτη φορά τη Ventus, και μπορείτε να δείτε και το video review εδώ από πάνω κάπου μέσα στο κανάλι μας υπάρχει. Όταν την είχα βάλει μου είχε φανεί τεράστια, αλλά τώρα δίπλα της είναι μια σταλιά. Πάμε να δούμε λοιπόν τις επιδόσεις. Έτρεξα συνολικά Assassin's Creed Mirage, Avatar, Frontiers of the Pandora, Black Myth, Wukong, Cyberpunk 2077, Dying Light 2, Horizon Zero Dawn Remastered και Shadow of the Tomb Raider σε 4K και 1440p. Πήρα τις ίδιες μετρήσεις με τις ίδιες ρυθμίσεις και με τη 4090 μου για να έχω ένα μέτρο σύγκρισης. Όλες οι μετρήσεις γίνανε στον υπολογιστή μου, όπου είναι με τον 9800 X3D και το MSI Carbon, το motherboard που είχαμε δείξει παλαιότερα όταν έκανα την αναβάθμιση, με 32 GB μνήμης σε Windows 10, δεν έχω αναβαθμίσει σε Windows 11, είναι Windows 10, είναι ένα PC που χρησιμοποιώ κανονικά. Έβαλα τους τελευταίους drivers που είχε διαθέσιμους η Nvidia εκείνη την περίοδο. Νομίζω αυτοί ήταν οι ίδιοι drivers με αυτούς που χρησιμοποίησα μετά που βγήκε και η 5070 Ti. Με απενεργοποιημένο από αυτό το control panel της Nvidia όλα τα εφέ που μπορεί να δημιουργούν πρόβλημα στις επιδόσεις. Έτρεξα σε δύο αναλύσεις λοιπόν και έτρεξα επιπλέον στο Cyberpunk 2077 και κάποιες μετρήσεις για το FrameGen, γιατί ουσιαστικά η βασικότερη διαφορά που έχουν η σειρά 5000 σε σχέση με την 4000 όσον αφορά στο DLSS, γιατί ναι μεν έχουμε DLSS 4, αλλά το DLSS 4 σαν upscaling τεχνολογία υποστηρίζεται από όλες τις RTX κάρτες γραφικών. Απλά η σειρά 5000 έχει το multi-frame generation. Σειρά 4000 είχε το απλό frame generation που ουσιαστικά διπλασιάζει το frame rate. Εδώ πέρα μπορεί να το κάνεις επί 3 ή επί 4 και για στο Cyberpunk συγκεκριμένα το έτρεξα και στο επί 3 και στο επί 4. Επίσης υπάρχει με το DLSS 4 έφερε η Nvidia και μια καινούρια τεχνολογία του upscaling, γιατί μέχρι τώρα χρησιμοποιούσε ένα διαφορετικό μοντέλο, το λεγόμενο CNN, και τώρα ονομάζεται Transformer Model, το οποίο είναι καλύτερο όσον αφορά στην εικόνα, έχει μια μείωση στις επιδόσεις της τάξης του 3 με 4%, το δοκίμασα και εδώ πέρα δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά στο Cyberpunk, το οποίο επιτρέπει να αλλάξει το μοντέλο του DLSS Upscaling μέσα από το παιχνίδι. Όλα τα frame gen και οι μετρήσεις στο Cyberpunk γίνανε με το Transform μοντέλο για να έχω την καλύτερη εικόνα, το οποίο παιδιά πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό και ουσιαστικά όταν χρησιμοποιείς upscale σε 4K από στο performance, δηλαδή από 1080p, η διαφορά σε σχέση με πριν είναι η μέρα με τη νύχτα. Απλά αυτό δεν είναι κάτι που έχει μονάχα η 5080 της MSI ή οποιαδήποτε κάρτα της σειράς 5000. Μπορεί να το αξιοποιήσεις σε όλες τις κάρτες που είναι RTX, που έχουν δηλαδή DLSS από τη σειρά 2000 μέχρι και σήμερα. Μην καθυστερούμε, πάμε να δούμε τις μετρήσεις και να κάνουμε και ένα σχολιασμό. Θα ξεκινήσω με το Assassin's Creed Mirage σε ανάλυση 4K, όπου είχα εδώ πέρα στην RTX 5080 στη Supreme πήρα average 107 fps, ενώ η 4090 μου έδωσε 121 fps, μια αύξηση 14 fps που ουσιαστικά είναι περίπου 12%. Βλέπετε και τα max και min frame rate που κατέγραψε το benchmark. Όλα τα παιχνίδια που έτρεξα είναι παιδιά με το ενσωματωμένο benchmark του παιχνιδιού. Μπορείτε δηλαδή, άμα έχετε το παιχνίδι, να το τρέξετε κι εσείς και να δείτε πάνω κάτω με πώς αποδίδει. Οι μετρήσεις γίνανε σε ultra ποιότητα γραφικών, στην καλύτερη ποιότητα γραφικών που υπάρχει, με φυσικά σε όλες τις ρυθμίσεις απενεργοποιημένο το V-Sync και όλα αυτά που μπορεί να περιορίσουν την απόδοση. Σε 1440p η διαφορά είναι αντίστοιχη σε frames, περίπου 15 frames, 161 μου έδωσε με 176 στη 4090, αλλά η διαφορά είναι μικρότερη, 7%, και βλέπετε ότι στο max έχω 240 fps και στις δύο περιπτώσεις, οπότε μάλλον υπάρχει εκεί κάποια πώς να το πω, ένας περιορισμός από το ίδιο το παιχνίδι. Συνεχίζουμε με το Avatar Frontiers of the Pandora, το οποίο το έτρεξα και αυτό σε ultra γραφικά, τα πάντα στο μέγιστο όπως το επιλέγεις μέσα από το παιχνίδι σε ultra, όπου
Εδώ η διαφορά που έχουμε και Ray Tracing ουσιαστικά ενεργό, η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη. 52 FPS μας δίνει η 5080, 65 FPS η 4090, 13 FPS, το οποίο περίπου είναι 25% ταχύτερη 4090 από την 5080 στην προκειμένη περίπτωση, και βλέπετε και τα ελάχιστα και μέγιστα frames που έφτασε το παιχνίδι. Σε 1440p η διαφορά είναι της τάξης των 19 frames, περίπου 20%, 96 FPS μου έδωσε η κάρτα η 5080 η Supreme, 115 ήταν η 4090. Black Myth Wukong, το οποίο το Black Myth Wukong έτρεξα το benchmark που μπορείτε να το βρείτε και δωρεάν στο Steam. Το έτρεξα και χωρίς Ray Tracing και με Ray Tracing, αλλά απλά με Ray Tracing βάλαμε υποχρεωτικά, έβαλα DLSS. Πάμε να δούμε χωρίς Ray Tracing, με Cinematic Mode, τα καλύτερα γραφικά σε 4K ανάλυση. Βλέπετε ότι και οι δύο κάρτες, 5080 μου έδωσε 43 FPS, που είναι πραγματικά λίγα. Δηλαδή χρειάζεται ουσιαστικά για να το απολαύσει το παιχνίδι, ακόμα και χωρίς Ray Tracing, χρειάζεται να βάλεις κάποιο upscaling, να παίξεις με το DLSS. Με 5 frames παραπάνω η 4090, μια αύξηση της τάξης του 11-12%. Ενώ σε 1440p η διαφορά ήταν πάλι 5 FPS, πολύ μικρότερη σε ποσοστό, γύρω στο 7%, πάντα μιλώντας χωρίς Ray Tracing σε Cinematic Mode. Πηγαίνοντας τώρα με Ray Tracing, όπου εδώ υποχρεωτικά έβαλα και DLSS, το Performance Mode, ουσιαστικά μέσα από την μπάρα διάλεξα 50% σαν ανάλυση, που είναι ουσιαστικά από 1080p το upscale γίνεται. Εδώ η διαφορά ήταν 8 fps, μπορέσε να έχει γύρω στα 55 fps με very high ray tracing, όλα τα καλύτερα ray tracing, η 5080 που είναι αρκετά playable το παιχνίδι. Με τη 4090 να είναι γύρω στο 15% ταχύτερη. Σε 1440p ήταν πιο κοντά οι δύο κάρτες, 88 fps μου έδωσε η 5080 της MSI Supreme, 95 fps μου έδωσε η 4090. Πάμε να δούμε λιγάκι Dying Light 2. Έτρεξα με το High RT Mode μόνο Ray Tracing. Σε 4K λοιπόν, εδώ πέρα η διαφορά ήταν της τάξης των 15 frame, γύρω στο 20% πιο γρήγορη η 4090 από την 5080. Βλέπεις ότι παίζει το παιχνίδι με 88 fps με όλα στο μέγιστο χωρίς DLSS, είσαι μια χαρά. Ενώ σε 1440p το παιχνίδι μου έδωσε 144 fps, πάρα πολύ καλές επιδόσεις, αλλά πάλι ήταν πίσω γύρω στα 20 καρέ, γύρω στο 15%. Πιο γρήγορη ήταν 4090. Horizon Zero Dawn Remastered, το οποίο δεν έχει Ray Tracing, έχει πολύ ωραία γραφικά, αλλά από ό,τι τρέχει και πολύ καλά πρέπει να έχει και ένα περιορισμό στο frame rate, γιατί ακόμα και σε 4K η διαφορά ήταν 18% μεν, από 100 fps που μου έδωσε συγκεκριμένη κάρτα, παίζει μια χαρά δηλαδή 4K, 118 μου έδωσε 4090, ενώ σε 1440p προφανώς τερμάτισε στο μεγαλύτερο κομμάτι και στις δύο κάρτες μου έδωσε το ίδιο frame rate, 162 με 163, γιατί προφανώς αυτά τα 320-326 που είναι το max που βλέπω εγώ εδώ, είναι κάπου εκεί πέρα που τερματίζει και μάλλον έπαιζε πάρα πολύ ώρα εκεί και δεν μπόρεσε να δώσει μεγάλη διαφορά. Sound of the Tomb Raider, ένα ωραίο παιχνίδι το οποίο έχει και Ray Tracing, το έβαλα max όλες τα γραφικά, τα max, όχι την ενσωματωμένη ρύθμιση που έχει για Ultra, τα ενεργοποίησα όλα και έβαλα και Ray Tracing στο Ultra. 106 fps μου έδωσε στο 5080 της MSI στη Supreme, 127 fps στη 4090, μια διαφορά γύρω στο 18%, 18% καλύτερη δηλαδή η 4090, ενώ σε 1440p η διαφορά ήταν μικρότερη, 25 fps, από τα 202 που μου έδωσε η Supreme πήγαμε στα 227, που είναι περίπου 13%, και βλέπετε και τα max frame rate 375 έφτασε η κάρτα της MSI Supreme. Τώρα πάμε να δούμε λιγάκι το Cyberpunk, το οποίο είναι και αυτό λιγάκι απαιτητικό, το έτρεξα και αυτό σε δύο ρυθμίσεις, χωρίς Ray Tracing και με Ray Tracing. Εδώ μάλλον κάποιο σφάλμα έχω κάνει, δεν μπόρεσα να το επαληθεύσω, γιατί μου έβγαλε πιο γρήγορη την 5080 σε 4K Ultra χωρίς Ray Tracing την 5080, ίσως κάτι έγραψα λάθος, μπορώ να τα έχω μπερδέψει, γιατί σε 1440p η διαφορά ήταν αρκετά μεγάλη, γύρω στο 15%. Ενεργοποιώντας τώρα το Ray Tracing, το Overdrive Ray Tracing, έβαλα DLSS Quality.
Και θα συζητήσουμε λιγάκι γι' αυτό τώρα. DLSS Quality τώρα, η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη. Είναι γύρω στα 10 frames που είναι γύρω στο 20% περίπου. Σε 4K αυτό, ενώ σε 1440p γύρω στο 15% ταχύτητα και σε 4K σε 1440p ή 4090 πάντα με DLSS Quality. Και τώρα κάνω αυτή την κουβέντα γιατί βλέπετε ότι τα 43,7 fps που μου έδωσε σε 4K ανάλυση με DLSS στο Quality δεν είναι καλό base frame rate για να χρησιμοποιήσεις frame generation. Και εδώ τώρα πάμε να δούμε το frame generation, γιατί ουσιαστικά δεν έχεις καλό latency με 43 fps. Θες μια βάση γύρω στα 60 fps για να μπορέσεις να χρησιμοποιήσεις το frame generation. Okay. Οπότε τι έκανα εδώ πέρα, άλλαξα το DLSS από το Quality, το έβαλα στο performance mode και δοκίμασα την κάρτα. Τι απόδοση, γιατί δεν είναι απόδοση, δεν είναι πραγματικές επιδόσεις, είναι fake frames, είναι interpolation, το πούμε έτσι. Πόσο smooth φαίνεται το παιχνίδι στην οθόνη που το παίζεις. Αυτό είναι το frame generation. Το δοκίμασα σε 2EP, 3EP και 4EP για να δείτε πώς πηγαίνει η διαφορά. Αλλά ήθελα να έχω ένα καλό base frame rate όσον αφορά στο ελάχιστο. Οπότε έβαλα 4K overdrive με DLSS στο performance mode για να έχω κοντά στα 60 κατά το δευτερόλεπτο. Έβγαλα 58,8, μπορείτε να δείτε εσείς εδώ το average που είναι, έτσι, με το minimum να είναι 52,6 και το maximum 66,4, οπότε είσαι γύρω στα 60 καρέ, έχεις μια καλή βάση για να χρησιμοποιήσεις το frame generation. Βάζοντας 2EP frame generation πήγαμε στα 103 fps, 3EP frame generation 145,8 fps, 4EP frame generation 184 fps χοντρικά. Δηλαδή φτάσαμε να έχεις ένα smoothness στην οθόνη που είναι 180 fps, αλλά για να μπορέσεις να το απολαύσεις αυτό πρέπει να έχεις και ένα high refresh rate 4K monitor, στην προκειμένη περίπτωση που έχω 4K. Δηλαδή εγώ που έχω το monitor μου είναι 144 Hz, ακόμα και το 3EP frame generation, γιατί προσπέρασα αρκετές φορές τα 144 Hz που είναι το monitor, βλέπεις το max είναι 161, μου έκανε tearing, screen tearing, το οποίο δεν είναι ωραίο να το έχεις. Άρα για να μπορέσεις να εκμεταλλευτείς το frame generation όσον αφορά σε αυτό που βλέπεις, έτσι, γιατί η αίσθηση του παιχνιδιού είναι σαν να παίζεις το παιχνίδι στο αρχικό frame rate περίπου. Είναι λίγο χειρότερο το latency, οπότε γι' αυτό θέλουμε να έχουμε 60 ή και πάνω καρέ αρχικά στο παιχνίδι πριν ενεργοποιήσουμε το frame generation, για να παίζεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Άμα θέλεις να παίξεις, άμα έχεις 60-70 στο αρχικό και θες να παίξεις με το μέγιστο σε 4K και να πας στα 200, ας πούμε, με 4p frame generation, πρέπει να και το monitor σου να έχεις ένα 4K monitor στα 240 Hz. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Για να το απολαύσεις, έτσι, να το απολαύσεις την εικόνα, να είναι τόσο fluent, να φαίνεται ότι παίζει στα 240 fps. Απλά, ξαναλέω, το latency, αυτό που θα νιώθεις στο χειριστήριο, δεν είναι αυτή η ίδια ταχύτητα που θα το έπαιζα αν έπαιζα με native με 240 fps. Γι' αυτό έχει κράξει όλος ο κόσμος στην Nvidia όταν βγήκε και ανακοίνωσε 50-70 και ότι έχει τις ίδιες επιδόσεις με την 4090. Δεν ξέρω πώς θα χρησιμοποιήσουν το multi-frame generation, γιατί ξαναλέω πρέπει να έχεις ένα πολύ γρήγορο monitor για να μπορέσεις να το απολαύσεις και πρέπει και το βασικό σου frame rate να είναι πάρα πολύ ψηλό. Η συγκεκριμένη κάρτα της MSI Supreme γενικότερα μπορεί να παίξει άνετα 4K παιχνίδια, ακόμα και απαιτητικότερα παιχνίδια. Η κάρτα λοιπόν της MSI είναι μια εξαιρετική πρόταση από άποψη κατασκευής, επιδόσεων, θορύβου, overclocking. Θα ήθελα μια καλύτερη βάση μέσα. Το πρόβλημα είναι οι τιμές. Στα 1.800 ευρώ προφανώς δεν αναβαθμίζεις αν έχεις 40-80 ή 40-90. Είδατε ότι είναι πιο αργή από την 40-90. Αν έχει 40-80 Super δεν αναβαθμίζει. Αν ακόμα και να έχει 40-70 Ti Super, ξέρω εγώ, δεν ξέρω αν αξίζει να αναβαθμίσει, να δώσει τόσα πολλά χρήματα. Αξίζει αν έχει μείνει στη σειρά 2000, γιατί από ό,τι φαίνεται θα μείνει αυτή η γενιά για άλλα 2,5 χρόνια και δεν ξέρουμε πώς θα πάει την επόμενη γενιά. Άμα θέλεις κάτι τέτοιο, δεν ξέρω, παιδιά. Οι τιμές είναι το πρόβλημα. Δεν είναι τόσο πολύ κάρτες. Ναι, δεν έχουμε next gen to gen τόσο μεγάλη αύξηση επιδόσεων, αλλά είναι μια πραγματικά γρήγορη και ικανή κάρτα. Τα λέμε στο επόμενο. Άντε, γεια!